μη θυμηθήκω, κάτσε κάτω να σε πω. Το ροδάνικι ανέμει, μες στη μέση νεστημένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να χυνήσει. Καλημέρα του παραμυθιού. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δυο γριές γειτόνισσες. Η μια η μπάμπο καλή, αλλά πάμφτωχη. Η γυάλη πλούσια, κακότροπη και σπαγκοραμένη. Ντύπη δε βοηθούσε, ντύπη δε σπλαχνίζονταν. Η φτωχιά τίποτα στον κόσμο δεν είχε, μόνο ένα πετιναράκι και αυτό κουτσό. Το τάιζε, το πότιζε, το μιλούσε, το πονούσε, το είχε σαν παιδάκι της. Κι αυτό όμως πολύ την αγαπούσε. Μανίτσα την ανέβαζε, μανίτσα την κατέβαζε. Έβλεπε το καημένο που ζούσαν μέσα στη φτώχεια και την ανέχεια και έγονταν η καρδούλα του πώς να βοηθήσει. Μια μέρα, όπως κούρνιαζε στην ποδιά της μπάμπος και το χάιδευε τα φτερούδια του, την έπιασε το παράπονο. «Αχ, πετιναράκι μου», αναστέναξε, «μόνο σένα έχω στον κόσμο και να μην έχω τι να σε ταΐσω, τι να σε δόκω». «Μανίτσα», τη λέγει αυτό, «συ μόνο μένα έχεις στον κόσμο και εγώ μόνο εσένα. Άλλο δεν φαστώ να σε βλέπω μες στη φτώχεια. Θέλω κάτι να κάνω να βοηθήσω. Θα πάγω στην καζάντιση να καζαντήσω, να φέρω παράδες». «Πώς θα πας, παιδάκι μου, πού σε και κουτσό? Μόνο, χωρίς συντροφιά. Κάλιο, φτωχά να περνούμε. Να μοιραζόμαστε το ξεροκόμματο, παρά να σε χάσω». «Πρέπει να πάω, μανίτσα». «Τότε θα παρακαλέσω κι εγώ τη γειτόνισσα να στείλει και το δικό της τον πέτνοντά μα, μιας κι είναι γερό στα ποδάρια, να σε προσέχει». «Πάει, μπάμπου», τάπε στη γειτόνισσα. «Μη στεναχωριέσαι, γειτόνισσα, θα στείλω και το δικό μου τον πέτνοντά μα, να στον προσέχει», είπε αυτή. «Αμ δεν το έκαμε γιατί σπλαχνίστηκε το πατιναράκι, παρά γιατί ήθελε να την φέρει και ο δικός της ο πέτνος παράδες. Πιάνει, τον ταΐζει καλά καλά να βαστίξει το δρόμο και τον λέγει: «Άκου, πετινάρι μου, φάε καλά, γιατί σε στέλνω στην πόλη μαζί με τον κουτσό. Σαν βγείτε στο τσαρσί που έχει κόσμο πολύ, παράτα τον να χαθεί. Και τρέξε να καζαντήσεις να με φέρεις φλουριά, το ταχύτερο». Κίνησαν τα πετιναράκια, πάγαιναν, πάγαιναν. Ο ένας άφαγος και κουτσός, ούλο αργοπορούσε. Ο άλλος, ούλο πρότρεχε. Με τα πολλά, έφτασαν στην πόλη τη μεγάλη και ζύγωσαν τα σαράγια του βασιλέα. Λέει ο κακός ο πέθνος με το νουτ: «Εγώ αυτόν θα περιμένω. Δεν ρίχνω μια τρεχάλα να φτάσω στην καζάντη πριν από αυτόν, να καζαντήσω, να γυρίσω στην κυρά μου και στο σπιτάκι μου μια ώρα αρχίτερα». Παίρνει μια μεγάλη φόρα και αρχίζει να τρέχει. «Βρε γείτονα, βρε πού με αφήνεις το καημένο, πού με παρατάς μες στην πόλη μοναχούτσικο», κακάριξε ο κουτσός. Ο άλλος μήτε γύρισε να τον δει. Πάει τότε κούτσα κούτσα στο παλάτι, ανεβαίνει στο βασιλιά την κοπριά και με έδειχνε με τα φτερούδια τον πέτνο που έτρεχε, έκροζε δυνατά.
«Ανάθεμα τ' Βασιλοπούλα, αυτός με πήρε το φλουράκι μου!» Κακάριζε, τσίριζε, δεν σταματούσε. Μαζεύτηκε κόσμος, τον ακούει και βασιλές από το παλάτι. «Ποιος είναι αυτός ο παλιοπέτνος που καταργέται τη Βασιλοπούλα μου?» «Είναι ένας κουτσός, ένας ταλέπορος, διαλαλεί πάνω στην κοπριά βασιλέα», αποκρίνεται ο υπηρέτης. «Όσο, σύρτε πιάστε τον, βάλτε τον σε ένα δωμάτιο γιωμάτο με χρυσά φλουριά, να πάψει να τσιροκοπάει για το έρμο το φλουράκι του και να μην καταργέται τη Βασιλοπούλα μου. Ύστερα, σφάξτε τον, να τον κάνουμε μια καλή σούπα, να τον δείξω εγώ». Αφού για ένα φλουρί ξεσήκωσε τον κόσμο, σκέφτηκε ο βασιλιάς, άμα τον βάλω σε ένα δωμάτιο γεμάτο, θα θαμάξει και θα το βουλώσει. Σαν τον βάλαν στο δωμάτιο με τα χρυσά φλουριά και φύγαν, αναπουπούλιασαν αυτός, χώνεται ο Λάκερος μέσα στο φλουρί, γιώμησαν τα φτερούδια τα από κάτω. Έδειξε άλλος τόσος. Τάκλεισε σφιχτά να μην τον φεύγουν τα φλουριά στο δρόμο, άνοιξε το παρεθύρι, πηδάει έξω και κούτσα κούτσα ίσια στη γριά τη μανίτσα του. «Αχ το παιδάκι Μύρτε, καλώς το γιαβρί μου, καλώς το πετιναράκι μου!» Θέλει να χάσει γριά το μυαλό της από τη χαρά που τον είδε. «Αχ πετιναράκι μου, ήρθε της γειτόνισσας ο πετινός και θέλει να τρελαίνομαι να πει στεναχώρια τι απέγινες. Μην έπαθες τίποτα που σε παράτησε μόνο και έρημο στην πόλη. Μανίτσα, κρέμασε με ανάποδα από το καλό μου το ποδαράκι. Πάρε μια βεργούλα ψηλή και χτύπαμε. Μη με λυπάσαι». «Μα πώς να σε χτυπήσω γιώκα μου, εσένα, το παιδούδι μου, κρίμα είσαι. Άκουμε που σε λέγω μανίτσα και θα βγεις». Τον κρεμάει η γριά ανάποδα, όσο χτυπούσε με τη βίτσα, τόσο έπεφτε το φλουρί. Σαν τέλειωσαν τα φλουριά, την λέει το πετινάρι. «Άιντε μανίτσα, τώρα λύσε με». Το έλυσε, το αγκάλιασε, το φιλούσε. «Αχ το πετιναράκι μου το καλό, που μη φέρε τόσα φλουρούδια, και από εδώ και μπρος θα ζήσουμε καλά». Κακιά η μπάμπο, ίδια που πετινός της, τίποτας δεν την έφερε, μήτε δεκάρα τσακιστή. Πάγει στην καλή, να βγει τι έκανε ο κουτσός. Τους βρίσκει μες στο φλουρί. Ζήλεψε, θε να σκάσει από το κακό της. «Μα γειτόνισσα, πώς το έφερεν τόσο φλουρί αυτό το κουτσό, ο θκός μου ανεπρόκοπος τίποτα». Σαν ήρθε ψες, με λέγει: «Μανίτσα, κρέμασε με από το ποδαράκι μου, χτύπαμε με μια βεργίτσα και όσο βαρούσα, έπεφτε και το φλουρί». Πάει σπαγκοραμένη, αρπάζει με φούρια τον πετινό της, τον κρεμάει από το ένα το ποδάρι και αρχινάει να τον βαράει.
Βαρούσε. Αυτός πε το φόβο του. Όσο τον βαρούσε, τόσο κουτσουλούσε. Γιώνησε να τόπο σκουτσουλιά. Η ίδια κι απόειδη η κακιά τον έλυσε. Ορμάει τότε κι αυτός, θυμωμένος. Έτσι είσαι, κυρά μου, να με δέρνεις στα καλά καθούμενα. Τι να αρχινάει στις τσιμπιές που σε πονεί και που σε σφάζει. Πακόμα τη θυμάται η κυρά. Και την παράτησε και έφυγε μακριά. Από τότε η κακιά έμεινε χωρίς πετινό και η καλή γριά με το κουτσό το πετιναράκι έζησαν καλά οι δυο τους. Και εμείς καλύτερα.